Δείχνουμε ότι έχουμε και από τα τρία. Ωραία. Είναι ένας κοινός αγώνας, γιατί αυτός ο αγώνας πρέπει να δοθεί και γιατί ο τόπος πρέπει να βγει από αυτό το τέλμα. Και πρέπει και ο λαός μας επιτέλους να γνωρίσει και την υπερηφάνεια και την ελπίδα. Και πρέπει να δοθεί αυτός ο αγώνας από την Ελλάδα για να αποκατασταθούν οι αξίες στην Ευρώπη. Η Ευρώπη εδώ και καιρό έχει χάσει μεγάλο μέρος από τις αρχές και τις αξίες πάνω στις οποίες θεμελιώθηκε. Πάνω στις οποίες οι ιδρυτές της και κυρίως ο άνθρωπος που σημάδεψε την ευρωπαϊκή προοπτική της Ελλάδας, ο Κωνσταντίνος ο Καραμανλής, ονειρεύτηκαν την ευρωπαϊκή. Φαίνεται άλλωστε ότι ο τελευταίος επιζών από τους μεγάλους ηγέτες, ο Χέλμουτ Σμιτ, όταν αναγορεύτηκε διδάκτορος του Πανεπιστημίου Αθηνών, είπε συγκλονιστικά πράγματα για τη χαμένη αξιοπρέπεια της Ευρώπης. Και όταν τα λέει ένας ηγέτης σαν κι αυτόν... Για την πατρίδα του. Ακριβώς. Ευχαριστώ, παιδιά.